Τι σημαίνει αυτή η απόφαση Biden για την χρήση δυτικών όπλων, αμερικανικών όπλων επί ρωσικού εδάφους? Λοιπόν, καταρχάς θα δούμε αν θα γίνει. Έτσι, γιατί το ότι επιτρέπεται δεν σημαίνει ότι θα γίνει και η χρήση των όπλων. Σημαίνει πάρα πολύ απλά ότι οι Ρώσοι και οι Ουκρανοί δεν αντιπαρατίθεται πλέον. Αντιπαρατίθεται επισήμως και με τη βούλα η Δύση με τη Ρωσία. Αυτό που λέμε πόλεμος δι' αντιπροσώπων είναι σαφέστατο πλέον. Το θέμα είναι εάν και εφόσον, γιατί εγώ κρατάω μια επιφύλαξη ότι μπορεί, ας πούμε, ένας βαλιστικός πύραυλος που έχει δοθεί στους Ουκρανούς να χτυπήσει ρωσικό έδαφος, κρατάω μια επιφύλαξη να δούμε ποια θα είναι η απάντηση του Βλαντιμίρ Πούτιν, ποια θα είναι η απάντηση του Κρεμλίνου. Γιατί έχει πει. Μέχρι στιγμής έχω ακούσει μόνο τον Μεντβέντεφ με τη συνήθι κορώνα. Καλά, νομίζω ότι αυτό δεν πρέπει να τον παίρνουμε πολύ στα σοβαρά. Ο Λαυρόφ, παράδειγμα, που έδωσε μια συνέντευξη μέσα στο Σαββατοκύριακο, ήταν επικριτικός, κάπως επιθετικός, αλλά δεν χρησιμοποίησε την ορολογία που χρησιμοποιεί ο Μεντβέντεφ. Βέβαια, να σημειώσουμε ότι πρόκειται για τακτικά πυρηνικά όπλα, έτσι, που ενδεχομένως είναι πυρηνικά, αλλά η εμβέλειά τους δεν είναι και η πιο μεγάλη. Μπορεί να δημιουργήσει ένα πρόβλημα, βέβαια στην Ευρώπη θα δημιουργήσει πρόβλημα, είτε έτσι είτε αλλιώς, αλλά το θέμα είναι. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να γίνει αυτή η χρήση από των όπλων που έχουν δώσει οι Δυτικοί προς τη Ρωσία από τη στιγμή που έχει χαθεί πλέον κάθε ελπίδα νίκης των Ουκρανών στο Ουκρανία. Στο για πάμε να τα συζητήσουμε όλα αυτά, να δούμε τι λέει ο καθηγητής διεθνούς πολιτικής, ο κύριος Κωνσταντίνος Αρβανιτόπουλος, που είναι μαζί μας. Κύριε Αρβανιτόπουλε, ευχαριστούμε για την παρουσία σας στο κανάλι της Ναυτεμπορικής. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλή σας μέρα. Ποια είναι η δική σας αποτίμηση έτσι σε αυτή την κίνηση του Biden, καταρχάς γιατί το κάνει? Κοιτάξτε, νομίζω ότι στρατιωτικά μπορεί να δικαιολογηθεί αυτή η απόφαση υπό την έννοια ότι μπορεί να πλήξει στόχους στρατιωτικούς από τους οποίους δέχονται πλήγματα οι Ουκρανοί. Πολιτικά είναι το ζήτημα ότι δημιουργεί μια σειρά από ερωτηματικά. Και τα ερωτηματικά έχουν να κάνουν με το γεγονός ότι διοριστένουμε υπνοβατώντας προς μια κλιμάκωση. Διότι αυτό το οποίο εμείς οι ίδιοι στη Δύση είχαμε βάλει ως κόκκινη γραμμή είναι να μην υπάρξει απευθείας αντιπαράθεση νατοϊκών δυνάμεων με την Ρωσία. Μια τέτοια απόφαση μας φέρνει πιο κοντά. Δεν είναι ακριβώς αντιπαράθεση νατοϊκών δυνάμεων με τη Ρωσία, αλλά σιγά σιγά σημαίνει ότι μετακινούμε αυτές τις κόκκινες γραμμές που εμείς οι ίδιοι είχαμε βάλει. Επομένως αυτό είναι το πολιτικά το ευαίσθητο ζήτημα το οποίο πρέπει η Δύση να εξετάσει. Είναι γεγονός ότι η καθυστέρηση των δυτικών δυνάμεων και ιδίως των ΗΠΑ λόγω του αδιεξόδου στο Κογκρέσο να ενισχύσουν στρατιωτικά την Ουκρανία έχει δώσει ένα συγκριτικό πλεονέκτημα στις ρωσικές δυνάμεις και στη ρωσική αντεπίθεση. Συνεπώς αυτό πρέπει να το θεωρήσουμε ως κάλυψη χαμένου εδάφους. Αλλά επαναλαμβάνω ότι πολιτικά ενδεχομένως μας δημιουργεί συζήτημα γιατί μας φέρνει κοντύτερα σε μια θερμή αντιπαράθεση των νατοϊκών δυνάμεων με τη Ρωσία που θα ήταν καταστροφή. Σε μια άμεση εμπλοκή του ΝΑΤΟ ουσιαστικά. Ναι, διότι ξέρετε δεν είναι μόνο η απόφαση για τα στρατιωτικά, για το βεληνικές των όπλων και τους στόχους που μπορεί να επιλέξουν εντός της Ρωσίας. Είναι και όλη η ρητορική που αναπτύσσεται τελευταία, ότι δηλαδή πρέπει να επιτρέψουμε σε εκπαιδευτές να δρουν μέσα στο έδαφος της Ουκρανίας. Είναι η ρητορική του Μακρόν ότι μπορούμε να στείλουμε και στρατό στην Ουκρανία. Σιγά σιγά δηλαδή ερχόμαστε ολοένα και κοντύτερα. Και ξέρετε, αυτό αρχίζει και ακούγεται στην αρχή ως κάτι το αδιανόητο, αλλά λέγοντας, μετακινείσαι και αρχίσεις και το αποδέχεσαι και το κάνεις και αποδεκτό στην κοινή σου γνώμη. Και αυτό το θεωρώ επικίνδυνο, γιατί επαναλαμβάνω πρέπει να αποφευθεί μια γενίκευση της σύραξης, μια κλιμάκωση. Κύριε Αρβανιτόπουλε, υπάρχουν, αν δεν κάνω λάθος, δύο κομβικές ημερομηνίες. Η πρώτη είναι η 10η του Ιούνιου, η επαύριο των ευρωεκλογών. Και η δεύτερη είναι η 1η-3η του Νοέμβρη, που είναι οι εκλογές στις Ηνωμένες Πολιτείες. Μήπως όλα αυτά γίνονται απλώς για τα μάτια του κόσμου, γιατί θεωρητικά έχει χαθεί ο πόλεμος για τη Δύση στην Ουκρανία. Αυτό τουλάχιστον το παραδέχονται και υψηλόβαθμα στελέχη του ΝΑΤΟ, Αμερικανοί και Ευρωπαίοι.
Μήπως απλώς γίνεται γιατί βλέπουν τη στροφή που έχει στο, και στον πολίτη στην Ευρώπη αλλά και στον πολίτη στις Ηνωμένες Πολιτείες προς την δεξιά και προς την φιλορωσική πλευρά να αλλάξει κάπως η ατζέντα και να αποκομίσουν πολιτικά ωφέλη δυνάμεις στην Ευρώπη και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Όταν λέμε ότι έχει χαθεί ο πόλεμος για την Ουκρανία, εννοούμε στη Δύση ότι έχει καταστεί πολύ δύσκολη η αποκατάσταση της εδαφικής της κυριαρχίας. Δηλαδή, έχει καταστεί σχεδόν αδύνατη η ανακατάληψη των ανατολικών περιφερειών του Ντομπάς και του Ντονέσκ. Αυτό εννοούμε. Από την άλλη πλευρά, γνωρίζουμε και έχουμε δει από τον πρώτο γύρο του πολέμου ότι και η Ρωσία είναι αδύνατον να προχωρήσει πέραν σε κατάληψη εδαφών πέραν των ανατολικών επαρχιών που έχει κάνει για όλα τα γνωστά προβλήματα που φάνηκαν από την πρώτη φάση της εισβολής. Τώρα πάμε στην απόφαση αυτή. Δεν χωράει αμφιβολία ότι αυτό που αναφέρατε, δηλαδή οι ευρωπαϊκές εκλογές αλλά και οι αμερικανικές εκλογές, πάντοτε μπορούν να φέρουν ένα άλλο αποτέλεσμα. Όχι τόσο στην Ευρώπη, θα σας έλεγα, όσο στις Ηνωμένες Πολιτείες. Και εδώ φυσικά πρέπει να δούμε με πολύ προσοχή τις διεργασίες στην εσωτερική πολιτική σκηνή, γιατί έχουμε μπει σε αχαρτογράφητα νερά, υπό την έννοια ότι τα πάντα μπορούν να συμβούν. Εάν μας λέγανε πριν από λίγα χρόνια ότι ένας υποψήφιος ο οποίος θα είχε παραφθείρει τους θεσμούς της Αμερικανικής Δημοκρατίας, θα είχε σχεδόν οργανώσει ή θα είχε ενθαρρύνει ένα πραξικόπημα κατά της Αμερικανικής Δημοκρατίας την 6η Ιανουαρίου, δεν θα είχε σεβαστεί το εκλογικό αποτέλεσμα, δεν θα είχε σεβαστεί τις νόρμες και τις συμβάσεις της Αμερικανικής Δημοκρατίας και θα προανήγγειλε μια δικτατορία, θα καταδικαζόταν από ένα δικαστήριο και θα εξακολουθούσε να έχει μεγάλες πιθανότητες να εκλεγεί, θα σας έλεγα ότι μάλλον... Επιστημονική πολιτική φαντασία, ναι, έχουμε. Όμως αυτό συμβαίνει. Εδώ πρέπει να δούμε δύο πράγματα, εάν δηλαδή, και να σας πω και τούτο, όχι μόνο συμβαίνει, αλλά τις τελευταίες 48 ώρες παρά την καταδίκη του, ο Τραμπ συγκέντρωσε αποδορυτές $70 εκατομμύρια και για την προεκλογική του εκστρατεία. Και να πληρώσει και τα χρέη που έχει. Και τις νομικές του και τα νομικά του έξοδα. Αυτό λοιπόν πρέπει να δούμε κατά πόσον, αυτό τι σημαίνει, ότι υπάρχει ένας συμπαγής πυρήνας ψηφοφόρων, παύλα οπαδών, παύλα πιστών πια, που δεν αλλάζει γνώμη. Βλέπουμε επίσης και από τις δηλώσεις των αξιωματούχων στο Ρεπουμπλικανικό Κόμμα ότι και αυτό συντάσσεται πίσω από τον Τραμπ. Αυτό που απομένει ως ερώτημα είναι αν αυτή η απόφαση είναι αρκετή για να αλλάξει την επιλογή στους νουνεχείς συντηρητικούς ρεπουμπλικάνους και σε αυτούς τους ανεξάρτητους οι οποίοι κινούνται μια προς το ένα κόμμα, μια προς το άλλο, ανάλογα τους υποψηφίους, ώστε να έχουν να πάρουν μια άλλη επιλογή. Θα σας έλεγα ότι και ο Biden αντιμετωπίζει προβλήματα, υπό την έννοια ότι χάνει τους νέους ψηφοφόρους, γιατί έχει 2-3 προβλήματα. Το πρώτο είναι η ηλικία του. Το δεύτερο είναι αυτό που συζητάμε, δηλαδή ότι υπάρχουν δύο ανοιχτά μέτωπα, δύο πόλεμοι σε εξέλιξη, ο ένας στην Ευρώπη και άλλος στη Μέση Ανατολή, με φόβο μεγάλων κλιμακώσεων και στις δύο περιπτώσεις. Και το τρίτο είναι το γεγονός ότι παρά το ότι η οικονομία των ΗΠΑ φαίνεται να πηγαίνει καλά, ο πληθωρισμός και η ακρίβεια δημιουργεί ζητήματα, καθώς και οι ανισότητες δημιουργούν ζητήματα για την βάση της κοινωνίας. Συνεπώς μπαίνουμε σε αχαρτογράφητα νερά και πράγματι το αποτέλεσμα των Ηνωμένων Πολιτειών θα κρίνει σε μεγάλο βαθμό τη στάση της Αμερικής απέναντι σε αυτό τον πόλεμο. Γιατί είναι γνωστό ότι ο Τραμπ ουσιαστικά έχει προαναγγείλει μια αλλαγή πολιτική, σημαντική αλλαγή πολιτική στο Ουκρανικό. Έχει πει ότι σε 24 ώρες αυτό θα είναι λυμένο. Δηλαδή, ουσιαστικά τι λέει, ότι θα αποσύρω την υποστήριξή μου από την Ουκρανία στον βαθμό που κάνει η κυβέρνηση των Δημοκρατικών. Άρα, θα συμφωνήσω ότι το εκλογικό αποτέλεσμα κυρίως στις ΗΠΑ θα παίξει σημαντικό ρόλο για την έκβαση αυτής της αναμέτρησης.